καιρό σήμερα, βγάζεσαι όπως θέλεις. Έχουμε πολύ καιρό σήμερα. Ο καιρός είναι χάλια. Και επιστρέφουμε νωρίς, μας έπιασε μπουρίνι, μεγάλο μπουρίνι. Σήμερα πολύ βροχή, μεγάλα μπουρίγια, καμήθηκε ο Δίας. Ο καιρός να μην έρθουν να πιάσουν μια στραφή, διότι η μηχανή πάει απέταμα. Θα μου βρει κατάλληλα. Α, την έπιασαν όμως. Επάνω στην Κηφισιά γίνεται χαμός. Γαμήθηκε ο Δίας. Αυτά τα δείτε τα λέω.